στην απόψινή βραδιά. Ελπίζουμε πολλά στο πράγμα τα παιδιά. Είναι ένας κόμπος που ξεκίνησε, μια δουλειά μάλλον που ξεκίνησε εδώ και αρκετό καιρό. Κάθε Τετάρτη εδώ να βρω στον κύριο Κονταβάση. Το θέατρο, να μην απαριθμίσω τώρα τα θετικά όλα που φέρει η ανασχόληση με το θέατρο για τα παιδιά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που σήμερα είστε όλοι εδώ και βλέπω ότι είστε αρκετός κόσμος. Τα παιδιά μέσα από το θέατρο μαθαίνουν να συνεργάζονται και να αποκτούν δεξιότητες που ίσως δεν θα μπορούσαν να αποκτήσουν μέσα στο μάθημα. Άρα πέρα από το γνωστικό έχουμε και άλλα πράγματα που καταφέρνουν μέσα στο θέατρο. Μαθαίνουν να εκτίθονται, να εκφράζονται, να εκφράζουν συναισθήματα και ειδικά να έχουν συνεργασία και να βοηθήσουν και αυτά που λέμε τα ειδικοί δεξιότητες, τη συνεργασία και την κοινωνία. Σήμερα το θεατρικό ασχολείται με ένα θέμα που μας απασχολεί όλους, είναι το bullying και περνάει πάρα πολλά μηνύματα. Οπότε θα απολαύσουμε την παράσταση, να μιλήσει λίγο και ο κύριος Κονταβάσης. Σας ευχαριστώ και πάλι στο εδώ. Ωραία, σας ευχαριστώ. Ξέρετε, να δείτε τα παιδιά να βλέπουμε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για αυτό που βλέπω τόσα ηλικία και πρόσωπα που είναι εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε όλους και θα παρακαλέσω πάρα πολύ τα κινητά να τα βάλετε στο απόρριμο όλοι, όπως συνηθίζει τα θέατρα. Θέατρο δεν είναι εδώ όπως βλέπετε και ο χώρος επειδή είναι λίγο δύσκολος και τα παιδιά δεν είναι και επαγγελματίες ηθοποιοί. Πολλοί από εδώ που έχουν παίξει και σε παλιότερα θεατρικά ξέρουν. Τα παιδιά θα καταβάλουν μια προσπάθεια να μιλάνε και να ακούγονται, αλλά εδώ πέρα η τεχνική δεν είναι τόσο καλή, γιατί δεν είναι κανένα θέατρο. Γι' αυτό θα σας παρακαλέσω όλους, όταν αρχίσει η παράσταση, να κάνουμε ησυχία για να απολαύσουμε όλους τους διαλόγους, όπως και η ευθεία περνάει μηνύματα και έχει σημασία. Εντάξει, σας ευχαριστώ. Τα παιδιά είναι έτοιμα από πίσω. Όχι, δεν φαίνεστε. Μήπως θα κλείσουμε τα φώτα από εδώ. Παρακολουθήσετε σήμερα το γνωστό παραμύθι «Μετά όμορφη και το τέρας». Μια ιστορία που συνέβη πριν από πολλά χρόνια. Τότε που οι άνθρωποι πιστεύαν ακόμα πως η γη είναι εφήμερη. Τότε που οι άνθρωποι πίστευαν σε τέρατα και σε άλλα μυθικά όργανα. Τότε που για να φτάσει ένα εμπόρευμα από έναν τόπο σε έναν άλλο έπρεπε να διασχίσει πολλές και επικίνδυνες θάλασσες και ακόμα πιο επικίνδυνους δρόμους. Ας αρχίσουμε όμως με την ιστορία μας. Ήρωας του έργου είναι ο κύριος Διβάλ, έμπορος μπαχαρικών σε μια πόλη της Ευρώπης. Επένδυσε όλη του την περιουσία του σε ένα καράβι φορτωμένο με μπαχαρικά που σε λίγο θα φτάσει στο λιμάνι. Θα φτάσει όμως. Αυτή είναι η αγωνία του. Γιατί αν φτάσει, αν κάνει κάτι στο πλοίο, τότε ο κύριος Διβάλ καταστρέφει οικονομικά. Αυτές είναι οι κόρες του κύριου Διβάλ. Η χαρά.
σωστά. Όχι, μαχαρικά θα είναι. Αλλά μην ανησυχείτε. Αν φτάσει ασφαλές στο εμπόρευμα, τότε θα βάλω πολλά χρήματα και θα μπορέσω να σας αγοράσω ό,τι μου ζητήσετε. Αχ, τι ωραία. Πατέρα, είμαι πολύ χαρούμενη. Λοιπόν, σας ακούω. Τι θέλετε να σας φέρω? Άρα, πες μου εσύ πρώτα. Εγώ θέλω φορέματα. Πολλά φορέματα. Από τα πιο ακριβά της αγοράς. Εντάξει, έγινε. Εσύ Ζωγραφιά? Εγώ θέλω κοσμήματα. Πολλά. Και αυτό έγινε. Εσύ Ομορφιά, τι θέλετε να σου φέρω? Τίποτα ιδιαίτερο, πατέρα. Εσύ να είσαι καλά. Πώς τίποτα ιδιαίτερο? Κάτι πρέπει να σου φέρω. Να σε ρωτήσω πρώτα κάτι. Ό,τι θέλεις. Γιατί είπες προηγουμένως, αν φτάσει ασφαλές στο εμπόρευμα, υπάρχει κίνδυνος να μην φτάσει. Πάντα υπάρχει ένα μικρός κίνδυνος. Θάλασσα καυτή. Άτιμο πράγμα. Και αν δεν φτάσει ασφαλές στο εμπόρευμα, τι θα γίνει τότε? Εμείς σκέφτεσαι αρνητικά. Σταμάτα, Ομορφιά. Όλα τα άσχημα βάζει το νου σου. Ναι, φτάνει με την απεσιοδοξία σου. Καλά, με συγχωρείτε να σε στεναχώρησα. Θα μου πεις επιτέλους τι θέλεις να σου φέρω? Τι να μου φέρεις? Ένα τριαντάφυλλο. Μόνο. Ναι, μόνο. Ξέρεις πόσο μου αρέσουν τα τριαντάφυλλα. Εντάξει, κόρη μου. Φεύγω τώρα και τα λέμε όταν γυρίσουμε. Κώστα! Τι κάνεις! Πώς φέρνεις εδώ αριστερά! Πήγαμε 100 φορές! Η πόρτα του σπιτιού είναι από τα δεξιά! Τι να κάνουμε! Έτσι είναι ζωγραφισμένο σκηνικό. Με συγχωρείτε κύριε Μητρόπουλε, το ξέχασα. Ξεχνάς μία, θέλεις δύο, δεν γίνεται συνέχεια να ξεχνάς. Κατά τα άλλα, καλώς είσαι. Πήγες και το κορίτσι. Πάτε τώρα να αλλάξει. Α, και κάποιος να φωνάξει τα παιδιά που είναι έξω στην αυλή. Πείτε τους την πρόβα να τελειώσει και σήμερα. Εντάξει κύριε, να τους φωνάξω εγώ. Κύριε Μητρόπουλε, έχω να σας προτείνω κάτι. Ναι, Ιωάννα, σ' ακούω. Να, όχι ότι δεν μ' αρέσει ο ρόλος μου. Απλώς πιστεύω ότι μπορώ να πω λίγο και παραπάνω. Ειδικά στην πρώτη σου. Καλά, Ιωάννα. Θα το δούμε αύριο. Να καταλάβει ο κόσμος. Δεν με ενδιαφέρουν ούτε τα φορέματα ούτε τα κοσμήματα. Εντάξει, Ιωάννα. Ακούστε, λέει Ιωάννη. Θέλω να γνωρίσω ο ρόλος. Σταμάτα να μη σ' ακούσει και να μας διώξει την παράδοση. Έτσι θα συμβεί. Α, ναι, τι λέει. Συμφωνείτε, κορίτσια, με την αλλαγή που προτείνει? Μα φυσικά, Ιωάννα. Απολύτως. Να δείτε, θα έχω βγει καλύτερα. Ο Μητρόπουλος δεν έχει ιδέα. Λίγες φράσεις παραπάνω, λοιπόν. Πριν ο προβολέας να με φωτίσει περισσότερο. Κανένα πρόβλημα, Ιωάννα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αχ, Βέρα, και να μην το ξεχάσω. Σήμερα το απόγευμα πρέπει να τελειώσει την εργασία μας για τη λογοτεχνία. Ναι, Ιωάννα, όλα. Θα ετοιμάσει και το δικό μου στην εντάξει. Βέβαια, Ιωάννα. Αχ, σε ευχαριστώ πολύ. Είσαι η καλύτερη μου φίλη. Γι' αυτό και θα έρθεις μαζί μου το Σάββατο στο Πάση Πατρονικών. Μα δεν είναι κάλεσε. Άμα της μιλήσω εγώ, θα σε καλέσει. Γιατί άλλη μονότης δεν το κάνει. Ξέρεις τι ράγματα έχουν οι δικούνατες. Αν ανοίξω το στόμα μου. Ιωάννα, δεν πειράζει. Ας μην δημιουργήσουμε θέμα. Τι λες, καλέ. Οι δικές μου φίλες γίνονται δεκτές σε όλα τα παράθυρα. Σε ευχαριστώ, Ιωάννα. Όχι είσαι μαζί μου και κάνεις βέβαια ό,τι σου λέω. Θα περνάς καλά. Εντάξει, πάμε τώρα να αλλάξουμε ρούχα. Ναι, πάμε. Παιδιά, πρέπει να πάμε στην τάξη. Να κάνουμε και λίγο μάθημα. Γιατί τώρα με τις πρόβες θα έχουμε μείνει πίστη. Καλά. Όχι τι πειράζει. Γιατί το έργο που ανεβάσουμε είναι πολύ καλό. Περνάει πολύ σημαντικά βήματα. Αφού δεν πειράζει, κύριε, τότε γιατί να πάμε στην τάξη. Ναι, ευκαιρία να ρωτήσουμε κάποια πράγματα για το έργο. Για παράδειγμα, τι είναι το λέτε που περνάει σημαντικά μηνύματα. Παιδιά, η νομίζεις δεν το διάλειμμα στην τυχαία. Το παραμύθι πετάμε στον πέρα. Περνάει το μήνυμα του σημαντικού και διαφορετικών σήμερα. Θεωρούμε δεδομένο. Αλλά αυτό που κρατούσε μέχρι πριν από μερικά χρόνια ήταν περιθωριοποίηση, διοκουβισμό, συνοδόν, κάποιο διαφορετικό. Όταν λέτε εκφοβισμό, εννοείται το bullying. Ακριβώς. Μην κοιτάτε που στο σχολείο μας δεν έχουν τέτοια σοβαρά φαινόμενα bullying. Σε αυτό έχετε δίκιο, δεν έχουν. Εκεί είναι όλα μας διαφορετικό. Να επεμβαίνουν αλλά και να προλαμβάνουν τέτοια φαινόμενα. Κύριε, υπάρχει περίπτωση να έχουμε bullying και να μην κανονικό προσώπημα που δεν έχουν σχέση με οποιαδήποτε διαφορετικότητα. Φυσικά, το bullying δεν αφορά μόνο τη διαφορετικότητα. Μπορεί να αφορά και συνηθισμένα παιδιά. Σαν και εμάς δηλαδή. Ακριβώς. Γι' αυτό σας έχω πει και το ξαναλέω. Οτιδήποτε συμβαίνει μέσα ή εκτός σχολείου, θα άρχισε να μεταφέρετε μέσα σε εμάς, στα διοικητές σας. Κύριε Μητρόπουλε, έχω σημαντικά νέα. Τι συμβαίνει, κύριε Διευθυντά? Έχει email από τη διεύθυνση δευτερευόμενης εκπαίδευσης. Τώρα που θα ανεβάσετε, πήρε την έγκριση και θα συμμετάσχει στο πανελλήνιο σχολικό διαγωνισμό σε βασμό διαφορετικών
Ναι! Και ξέρετε ποιο είναι το πρώτο βραβείο. Ένας υπολογιστής και ένας πυροβολέας σε κάθε σχολείο. Αλήθεια! Βεβαίως. Ένα οδηγιό και την κοποτικότητα. Επιτέλους έχουμε υπολογιστή πυροβολέα σε κάθε σχολείο. Μα, κύριε Διευθυντά, δεν κερδίσαμε ακόμα το βραβείο. Θα κερδίσει, είμαι σίγουρος. Πεντάβος πατέρας θα πάρει το πρώτο βραβείο. Εγώ τις πρόμες σας και πιστεύω πως τι κάνετε. Άντε. Γιατί όχι, δεν θα περάσει να ανεβάσουν. Μαγώνεις τώρα. Έλα ρε Ανδρέα, σιγά τον άλλο παίξει να πάρεις κιόλας. Α, μην το λες αυτό. Έχω τον πιο σημαντικό ρόλο στην παράδοση. Πού το είδες σημαντικό ρόλο. Μια πρόταση λες όλοι και όλοι. Ναι, αλλά τι πρόταση. Την πιο κρίσιμη. Με ρωτάει τι την βάλει. Σε κάνει και αυτός ο υπουργός. Εγώ του φαντάω σήμερα χρόνια τα δίκους. Φαντάζεσαι αυτό έλεγα στο μέσα με τα τέρας. Θα βγει ο άνθρωπος και θα τελειώνει το παραμύθι πριν ακόμα αρχίσει. Μ' αρέσει πως θετικά βλέπεις τα πράγματα. Πάντα θετικά τα βλέπω. Έτσι να κοιτάσεις όλο. Τώρα που το σκέφτομαι, πρέπει να αποφασίσω πώς θα πω τον ρόλο. Τι εννοείς. Να, θα είμαι αποφασιστικός. Έχει χρόνια πολλά τακτικός. Ή μήπως διστακτικός. Έχει χρόνια που νομίζω να είναι κατήκτος. Μήπως πρέπει να είμαι τεραστός. Έχει χρόνια που είναι κατήκτος. Μήπως πρέπει να είμαι φοβισμένος. Έχει χρόνια που είναι κατήκτος. Ω Θεέ μου, Παναγιά μου. Γελάς. Πρέπει να κάνω καλή εντύπωση. Ξέρετε, μπορεί να έχω τον έτοιμο του ποιού. Καλά, κατάλαβα. Δεν πάμε τώρα έξω να βλέπει. Να πω να το σφάτσα με τζάτα. Τι έχει μέσα. Τι ρωτάς, να σου δώσω. Όχι, έτσι ρωτάω. Γιατί εγώ δεν φέρνω σ' άλλους από το σπίτι. Έχει μέσα δράμα, σπίτι και επίτη. Τι έχει. Να το ξαναπώ. Έχει... Μη! Γιατί θα ξηράσω. Δεν θέλω να ακούς τι έχει μέσα. Σου αρέσουν όλα αυτά. Όχι, μα ενδιάζω. Τότε γιατί θυμάστε άλλους. Γιατί αυτό είναι το πρώτο. Τι εννοείς είναι το πρώτο. Θα καταλάβετε σε λίγο. Όπου να είναι, έρχομαι. Χι. Θα δεις. Παλικάρια, τι κάνετε εδώ. Τι κάνεις. Για το σάδες που σε ετοίμασε η μαμάκα σου. Όχι, μόνος του ετοίμασα. Α, μόνος του ετοίμασε χοντρούλη. Δεν μπορεί να μείνεις γονιστικός. Τι να είμαι ονιστικός. Γιατί είσαι χοντρούλης. Για να συνεχίσεις να τρως έτσι, σε λίγο θα πάρεις από την πόρτα. Για να τις κοροϊδεύουν όλοι. Δεν βαριέσαι. Και τώρα με κοροϊδεύουν. Και έχουν άδικο, έτσι χοντρός που είσαι. Από κοντρούλης τώρα είναι χοντρός. Καλά ρε, μας δουλεύεις κιόλας. Εμείς για το καλό σε ενδιαφερόμαστε. Ναι, έχει την τύχη. Ξέρεις Ανδρέα, δεν έχουμε μπάλα μαζί μας. Δεν σε πείραζε να παίξουμε λίγο. Παίξτε σου θέλετε, παιδιά. Τώρα Ανδρέα, μπορείς να πάρεις για το φας. Εμείς πάμε στην αυλή. Άι, με τρικάλια. Κάθε μέρα, αλλά δεν με πειράζει. Με συγχωρείς, δεν το ήξερα. Τώρα που ξέρεις τι μπορείς να κάνεις. Να το πούμε στους καθηγητές. Είστε εθνικοί. Είμαστε Μάρξ και εγώ και ο Παύλος. Α, εμένα δεν με βλέπετε. Τι εννοείς με σε βλέπεις. Δεν είδες τι έγινε πριν από λίγο. Όχι, δεν είναι τίποτα. Αν είναι δυνατόν. Εγώ Μάθε θες να βοηθήσεις τον φίλο σου. Χάρη, δεν σου τους αγόρια. Το καταλαβαίνεις. Θα καταφέρνω μια χαρά. Είδες τι λέει, δεν μας δίνεις βοήθεια. Πώς δηλαδή τα καταφέρεις. Ο καθένας πολεμάει με τρόπο μπορεί. Το μόνο που θα κερδίσω με τον δικό σου τρόπο είναι να μην πετύχουν και οι τύψεις στο σχολείο και να μην κάνουν μάλλον στο ξύλο. Ενώ τώρα έχω τη λύση. Ποια λύση. Αυτή, το δεύτερο σάτι. Κασέρι, γαλοπούλα, μαρούλι και λίγη μαγιονέζα. 5 ανώστημα. Ανδρέα, είσαι φοβερός. Όχι, θα κάτσω να σκάσω. Αυτοί νομίζουν πως τρώω τα σκουπίδια. Αλλά η αλήθεια είναι πως έχω μάθει του ξεγελάω. Ετοιμάζω πάντα για πρώτο σάτι, ό,τι πιο σκάρτο και άμεστο από το σπίτι μου. Και κρατάω τα λόγια μετά. Ανδρέα,
Αυτή δεν είναι λύση. Η λύση είναι να τους αντιμετωπίσεις στα ίσια. Να σε πάρει κανένας άλλος, δεν είναι μια στις δουλειές. Αυτό όμως δεν ήταν το μόνο κακό που του έρχεται. Επιστρέψε από το σπίτι του. Ο κύριος Λιβάν πέρασε από έναν πύργο που έμοιαζε εγκαταλελειμμένο. Ο πύργος αυτός ήταν γεμάτος τριαντάφυλλα. Τότε θυμήθηκε την κόρη του. Του είχε ζητήσει ένα τριαντάφυλλο. Η πόρτα ήταν ανοιχτή. Σκέφτηκε να μπει μέσα στον κήπο. Αν όμως ο πύργος είχε ιδιοκτήτη, σκέφτηκε τότε να ρωτήσει ένα περαστικό. Κύριε Μητρόπουλε, δεν μπορούμε να παίξουμε αυτή τη σκηνή. Γιατί? Επειδή είναι έτοιμο το σκηνικό του πύργου. Αφού σας είπα ρε παιδιά, δεν πειράζει. Το σκηνικό δεν είναι έτοιμο την άλλη εβδομάδα. Όχι κύριε, δεν εννοώ αυτό. Έχουμε άλλο πρόβλημα. Λείπει ο Ανδρέας που κάνει το περαστικό. Σειράται τον εμφανιστεί και να μιλήσει. Να πει αυτός ο κήπος είναι κατοίκητος, είπε και πρόβλημα. Καλά. Μια κουβέντα λέει όλοι και όλοι. Τώρα βρήκε να λείψει. Έχει το τετράδιο του και το ψάχνει. Και είναι τόσο σημαντικό ένα τετράδιο. Είναι δουλειά του λογοτεχνίας, κύριε, που είχε χαμένη την εργασία του. Μου φαίνεται μας δουλεύει ο Ανδρέας. Δεν έκανε εργασία του, υποκρίνεται που ψάχνει το τετράδιό του. Όχι, η αλήθεια έχει το τετράδιό του. Καλά. Εσείς τι θα πείτε, θα τον υποστηρίξετε. Ακούστε με όλοι σας. Το ανέβασμα του έργου δεν σημαίνει πως θα παραμελήσει τα μαθήματά σας. Αυτή είναι η συμφωνία μας εξ αρχής. Ναι, κύριε, έχετε δίκιο σε αυτό. Αλλά άνθρωποι, καμιά φορά μπορεί να ξεχάσουμε το τετράδιο. Δεν το ψάχνετε όμως την ώρα της πρόβας. Για είναι σημαντικό. Τίποτα δεν είναι πιο σημαντικό από την πρόβα. Ό,τι και να λέτε, ο Ανδρέας του δημιουργεί διπλά. Μία γιατί έχασε πολύ στο τετράδιό του και μία γιατί δεν έχει την πρόβα. Ας αρχίσουμε την τρίτη πράξη. Έλα, Κώστα. Κώστα επιστρέφει στο σπίτι στεναχωρημένος και κρατάς ένα παλιό σου. Το έχεις, κύριε, το έχω. Τα κορίτσια είναι έτοιμα. Ναι! Ξεκίνα, Κώστα. Γεια σας, κόρες μου. Γεια σου, πατέρα. Τι συμβαίνει, γιατί είσαι αμήλυτος? Κάτι συνέβη. Πατέρα, τι είναι αυτό το σεντούκι? Να το ανοίξουμε. Πατέρα, είναι το χρυσό. Πολύ χρυσό. Για μας είναι όλα αυτά. Μπορούμε να το εξοδέψουμε. Ναι, μπορείτε, αλλά με μέτρο. Εγώ πάντως να δω να θα αγοράσω αρκετά χαρέματα. Τι κοσμήματα θα πάρουν, χαρά μου. Τι κοσμήματα. Μα επιτέλους, είστε τόσο ανέστητες. Ο πατέρας μας έχει κάποιο πρόβλημα και εσείς ασχολείστε με το χρυσό. Ιωάννα, τι είναι αυτό που λες. Δεν υπάρχουν τέτοια λόγια στο σενάριο. Ναι, το ξέρω κύριε Μητρόπουλε. Αλλά πιστεύω ότι αυτά που λέω εγώ δεν βγάζουν περισσότερο τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Και δεν βιάζουν. Θα τις πεις ανέστητες. Ναι, πώς θα καταλάβουν οι θεατές τι γίνεται στο έργο? Γιατί, χαζοί είναι οι θεατές. Δεν αντιλαμβάνονται ότι εσύ είσαι καλή της υπόθεσης. Αυτό το αντιλαμβάνομαι. Αλλά έτσι όπως γράψατε το έργο, δεν φαίνεται ότι οι δύο αδερφές μου είναι οι κακές. Α, θέλω να μου κάνεις την παρατήρηση. Από Ιωάννα, παιδί μου. Δεν έγραψα εγώ το έργο. Πετάω και το πέρα, το 1741. Εγώ απλώς το διασκεύασα σε θεατρικό. Καλά, δεν είναι κακό να ακούσετε και μια συμβουλή. Τι είναι στις χειρογνώμων? Α, εγώ είμαι σκηνογνώμων. Αν δεν με πιστεύετε, ρωτήστε και τα κορίτσια. Εσείς κορίτσια, συμφωνείτε με την Ιωάννα. Είναι πραγματικά οι χαρακτήρες σας τόσο κακοί. Ναι, κύριε Μητρόπουλε, έχει δίκιο η Ιωάννα. Ναι, καλά τα λέει, μη συμφωνείτε. Εντάξει, αφού συμφωνείτε όλοι σας, εγώ τι να πω. Συνεχίστε. Τι πρόβλημα έχεις, πατέρα? Για πες μας. Ακούστε τι έγινε. Έφτασα στο λιμάνι στην ώρα μου. Αλλά το καράβι δεν είχε έρθει.
Άρχισα να ρωτάω από εδώ και από εκεί και τελικά έμαθα πως το καράβι που ναύλωσα είχε να βαγίσει. Όλο το εμπόρευμα βρίσκεται πλέον στο βυθό της θάλασσας. Και έχασες όλα σου τα χρήματα. Ακριβώς, όλες μου τις οικονομίες. Μα εσύ κουβάτεις στο σπίτι όλο το θησαυρό. Πού τον βρήκες αυτό το θησαυρό? Θα σας πω τι έγινε. Πήρα τον δρόμο του γυρισμού, απογοητευμένος και επικραμμένος. Από τη στεναχώρια μου όμως δεν ακολούθησα τον ίδιο δρόμο και μπήκα κατά λάθος στο δάσο με τις βελανιδιές. Στο δάσο με τις βελανιδιές. Ακούγεται πως συμβαίνουν διάφορα περίεργα στο δάσο με τις βελανιδιές. Και σε μένα κάτι περίεργο συνέβη. Ξαφνικά βρέθηκα μπροστά σε έναν τεράστιο πύργο με έναν πανέμορφο κήπο στην αυλή του, γεμάτο τριαντάφυλλα. Και τι έγινε μετά? Μπήκα μέσα στον κήπο να κόψω ένα τριαντάφυλλο. Για σένα, ομορφιά μου. Από όλα αυτά που σου είπαμε, το τριαντάφυλλο θυμήθηκε. Πριν πω, ρώτησα ένα περαστικό αν μένει κανείς στον κήπο και ο περαστικός μου είπε πως ο πύργος είναι χρόνια κατοίκητος. Τι να κάνω, πού να φανταστώ ότι στον κήπο έμενε ένα τέρας. Τέρας. Ω, Θεέ μου. Ένα τέρας που φορούσε ρούχα πρίγκιπα. Και τι έγινε μετά? Αυτό το τέρας με τα ρούχα πρίγκιπα, ή μάλλον το πρίγκιπας με την εμφανιστέρα του, γιατί πραγματικά ένας πρίγκιπας ήταν, με διέταξε να μπούμε στο εσωτερικό του πύργου. Φάγαμε ένα πολύ νόστιμο φαγητό, πήψαμε ένα πολύ ωραίο κρασί και στο τέλος μου έδωσε το σεντούκι με το θησαυρό. Αλλά υπό ένα χρόνο. Δεκτός. Ναι, φυσικά δεκτός. Ό,τι ώρα και να σου έβαλε. Πρέπει, λέει, μέσα σε 7 μέρες να επιστρέψω εκεί στον πύργο του και να ζήσω αιχμάλωτος. Εκτός. Τι εκτός? Εκτός αν πάει κάποιος άλλος στη θέση μου. Εγώ θα πάω στη θέση σου. Εξαιτίας μου βρέθηκες προηγουμένως. Όχι, όχι, δεν μπορώ να πω κάτι τέτοιο. Γιατί δεν προσαληφθείς πατέρα? Αφού προσφέρει και ομορφιά. Άλλωστε αυτή φταίει. Αυτή είχε να πέτσει να της φέρεις ένα τριαντάφυλλο. Σημαίνει εδώ, θα με τρελάνετε. Πού τα βρήκατε αυτά τα λόγια? Είπαμε να κάνουμε κι εμείς κάποιες αλλαγές. Η Ιωάννα σας έβαλε. Όχι, από μόνοι μας. Γιατί εγώ πιστεύω πως λέτε ψέματα. Μα τι λέτε κύριε Μητρόπουλε? Ξέρω εγώ τι λέω, Ιωάννα. Με αδικείτε. Λοιπόν, ακούστε τι λάθος κάνετε. Όλες οι προσθήκες σας οδηγούν στο συμπέρασμα πως έχουμε να κάνουμε με τη σύγκρουση καλού και κακού. Όμως το έργο δεν έχει αυτό το μήνυμα. Ο σεβασμός της διαφορετικότητας δεν είναι θέμα καλού και κακού. Τι είναι τότε? Όποιος μισεί τον άλλον, έχει διαφορετικό χρώμα δέματος, διαφορετική θρησκεία, διαφορετικές σεξουαλικές ρυθμίσεις. Δεν το κάνει γιατί είναι κακό. Το κάνει γιατί έτσι έχει μάθει. Κάποιοι που έχουν μάθει ότι το διαφορετικό είναι κατακριτέο. Ότι το διαφορετικό ευθύνεται για ό,τι κακό συμβαίνει στη ζωή του. Δεν το ξέρω αυτό, κύριε. Δεν πειράζει. Γι' αυτό ανεβάζω την παράσταση. Για να μάθουμε τι κάνει σημαντικό. Παιδιά, διακόπτουμε για σήμερα τις πρόβες. Πάτε λίγο έξω και μετά τα λέμε έξτρα στη τάξη. Εσείς οι δυο, μη φεύγετε, σας στέλνω. Τι μας θέλετε κύριε? Θέλω να σας ρωτήσω, γιατί κάνετε σημαίνει το χατήρι της Ιωάννης. Μα δεν της κάνω γράμματι, κύριε. Έτσι λέτε, αλλά εγώ άλλο βλέπω. Άστο λέει η Ιωάννα, άστο λέτε κι εσείς. Μαύρο λέει, μαύρο λέτε κι εσείς. Απλώς είσαι μέσα στο πρόβλημα μαζί. Ξέρετε, ο σχολικός τουρισμός δεν αναφέρεται μόνο σαν απειλή της υγείας. Τι εννοείτε, κύριε? Ενώ όταν κάποιος σε εξαναγκάζει να λέει και κάτι άλλο και θέλει, τότε και αυτό λέγει σχολικός τουρισμός. Δηλαδή πουλί. Χωρίς να της προσφύγει βία. Υπάρχει και ψυχολογική βία. Τέλος πάντων, εγώ πρέπει να φύγω. Εσείς να θυμάστε, δεν είστε υποχρεωμένες να κάνετε να υποστήριξετε πάλι το άλλο. Και αν αισθάνεστε το παρακάνει ή ότι σας απειλεί, δεν μας απειλήσει. Τι έγινε? Τι σας έλεγε αυτός ο Μητρόπουλος? Τίποτα, Ιωάννα. Ο Μητρόπουλος νόμιζε ότι μας πιέζει να σηκώνουμε μαζί. Μα καλά είναι τόσο χαζός. Όχι και χαζός ο Μητρόπουλος. Τι είπες, Λία? Αν εννοούσα. Τι εννοούσες, για πες. Τίποτα, Ιωάννα, συγγνώμη. Εντάξει, τώρα συνεννοηθήκαμε. Δεν μου λες πέρα. Ο Μητρόπουλος δεν ξέρει ότι είμαστε κολλητές. Όχι, πού να το ξέρω. Δεν ρώτησα εσένα, Μαρία. Τι Βέρα ρώτησα. Ιωάννα, μην φοβάσαι. Δεν είπαμε τίποτα εγώ για σένα. Εντάξει, σας πιστεύω. Δεν μου λες, την εργασία μου για τη λογοτεχνία την δίκησες. Έτοιμο είναι, αύριο το πρωί θα σου τη φέρω. Θέλω να είναι εξαιρετική. Πρέπει να πάρω πολύ καλό βαθμό. Μην ανησυχείς, Ιωάννα, έχω βάλει τα δυνατά μου. Ιωάννα, και εγώ δεν προσφέρω την εργασία της ιστορίας. Αχ, κορίτσια, τελευταία στιγμή και οι δύο. Νομίζω πως τεμπελιάζετε. Πολύ τεμπελιάζετε.
Αλλά δεν πειράζει, σε αγαπάω, γιατί είστε φίλες μου. Να φανταστείς, Ιωάννα, πόσο προσέχω την εργασία σου. Εσύ να βάζεις 80 σελίδες, ενώ η δικιά μου εργασία βάζεις 8. Δεν το ξέρω πόσο με αγαπάτε, για πλάτη. Και εγώ, Ιωάννα, θα σου φέρω μια άριστη εργασία. Είσαι σίγουρη γι' αυτό? Σίγουρη είμαι. Μην ανησυχείς. Κάτι άλλο. Για πες. Είπαμε θα έρθεις μαζί το Σάββατο στο πάρτι Θεσσαλονικός. Γράφω κι εγώ, Ιωάννα. Τάνια, δεν γίνεται να πάρεις στο ξενοπάτι όλες τις φίλες σου. Ναι, Ιωάννα, δίκαιο. Λοιπόν, τι έλεγα. Α, ναι, Βέρα, πες μου ποιο αγόρι σου αρέσει. Αυτό που άκουσες. Πες μου ποιο αγόρι σου αρέσει, να του περάσει και αυτόν το χρονικό στο πάρτι της. Αλήθεια λες. Μπορείς να μου κάνεις τέτοια χαρή. Φυσικά και μπορώ. Τι φίλες είμαστε. Εντάξει, τότε θα σου πω. Πες μου. Θα μου πεις επιτέλους. Πρέπει. Κατάλαβα. Λία τα είναι Μαρία. Εντάξει, ας μην. Θα σου πω. Ακούω. Το αγόρι που μου αρέσει είναι... Είναι. Πες το και μας έσκασες. Σοβαρά μιλάς. Βρε, από όλα τα αγόρια του σχολείου, αυτόν βρήκες και διάλεξες. Γιατί πειράζει. Κοίτα, δεν λέω ότι είσαι άση. Αλλά πώς να το κάνει. Αυτός δεν είναι πιθανός. Δεν είναι για τα μούτρα μου. Όχι, Βέρο. Εδώ. Ήρθατε να παίξουμε την πεντάμορφη πιτωτέρας. Όχι τον πεντάμορφο πιτωτέρας. Τέρας εγώ. Πρέπει που πω, δεν είναι όπως είσαι τέρας συμπαθητικής. Ναι, τέρας ποτέ. Όχι, όχι. Με παρεξήγησες, δεν ήθελα να σε προσβάλλω. Ναι, αλλά με πρόσβαλες. Βέρα, πρέπει να δεις την πραγματικότητα. Δεν είσαι και η πιο όμορφη του σχολείου. Αυτό το ξέρω. Καλά, θα δούμε ξένη. Μην κλαις άλλο, μου ραγίζει την καρδιά. Πάμε, κορίτσια. Μαρία, συμφώνεις και εσύ με την Ιωάννα. Είμαι ένα τέρα. Ρε μαζί, δεν θα το κάνεις όλες. Μια χαρά κορίτσι. Ναι, μια χαρατέ. Άσε την Ιωάννα. Βλέπεις. Ζηλεύει εμένα. Φυσικά και ζηλεύει. Μα τι να ζηλέψει από μένα. Την ομορφιά σου, την λύση καρδιά και την εξηγάλα. Ναι, καλά τώρα. Αυτό τα λες, να με παρηγορεί. Όχι, δεν εννοώ. Το πήρα απόφαση. Θα την εκδικηθώ. Τι είναι αυτά, Βέρα. Η δεύτερη εργασία που ετοιμασάω χθες το βράδυ στην Ιωάννης. Δεύτερη, τι εννοείς δεύτερη. Το βρε-παιδί μου είχε ετοιμάσει μια κανονική εργασία. Αλλά μετά από αυτά που μας κάνει η Ιωάννα, κάθισα χθες το βράδυ στον υπολογιστή και ετοίμασα για πλάκα μια δεύτερη εργασία. Αλλιώς, είχα αποφασίσει να την πετάξω, αλλά τώρα άλλαξα γνώμη. Αυτή θα παραδώσει. Με λέω και εκεί, τι εννοείς αλλιώς. Να, ωραία, το διάβασα. Τι είναι όλα αυτά. Πώς σου φάνηκε? Είναι δυνατόν να παραδώσω την εργασία. Γιατί όχι, άλλωστε δεν έχει το δικό μου όνομα. Της Ιωάννησες. Μα μπορεί να τη διαβάσει ο άνθρωπος και καταλάβει. Σιγά να τη διαβάσει. Αλλά κι αν ακόμα τη διαβάσει, σιγά να καταλάβει το παραμικρό. Εγώ δηλαδή στο μυαλό. Καλά, το μυαλό της κόβει μόνο για αυτή. Μα πώς να σκέφτεσαι αυτά. Όταν σε πνίγει το δίκαιο, το σκέφτεσαι. Μα δηλαδή δεν μπορώ να τα πιστέψω. Τι δεν μπορείς να πιστέψεις. Μα είναι δυνατόν. Ο Ελίδης έγραφε κείμενα στον τύπο. Γιατί όχι, αν είσαι σήμερα, πού θα τα έγραφε. Το Σεφέρης σε βυθίζουν στο Σαλβάριο και έτσι έγινε γνωστό. Σε πληροφορώ. Αυτό θα φάνει πολύ λογικό στην Ιωάννα. Το αντίθετο θα της έμοιαζε παράξενο. Σκέψου σήμερα. Έναν άνθρωπο να γίνει γνωστό σε περιγράφει μήνυματα. Υπάρχει τίποτα πιο τρελό. Καλά λες, αλλά η Πρωταβάθμιση επέλεξε στάθμιο. Το τερμάτισε. Ναι, το ξέρω. Τον αφήνω να βρέσει ψηφίδι. Λίγα μετά την εμφύτησε την Οδυσσέα. Ναι, και μετά έγραψε σαν γη στον πηγεμό για την Ιθάκη. Τι να πω, δεν θέλω να μπορούσα να διαβάσει την δόση όλη τρόπου. Καλά, έλα πάμε. Βρείτε το τετράδιο μου τώρα! Ανδρέα! Δεν φταίω εγώ. Ο Δημήτρης το είχε. Εγώ τώρα στην Οδυσσέα. Οδυσσέα, λέγε μου το τετράδιο μου! Δεν ξέρω, εγώ το έξα για πλάκα στον κάτω του σκουπιδιών. Ποιο, το τετράδιο μου! Και πού να φανταστώ ότι θα περάσει ο Κωστάρης να μαζεύει τα σκουπίδια.
Τώρα, Ανδρέα, κακός τιμώνης. Ένα αστείο κάνουμε. Για πλάκα. Για να γελάσουμε. Με βλέπει να γελάω. Τόσο σημαντικό ήταν αυτό το τετράδι. Ναι, πήρα γραμμένη τη εργασία μου για τη λογοτεχνία. Μα καλά, υπολογιστή δεν έχει σπίτι σου. Όχι, δεν έχω. Δηλαδή είχα θάλασσα και δεν έχω λεφτά να πάρω το καινούριο. Τόσο κακό είναι. Όχι, δεν είναι κακό, αλλά και εμείς πώς το φανταστούμε. Τι να φανταστείτε, ότι θα θέλω το τετράδιό μου. Ανδρέα, είσαι υπερβολικός. Υπερβολικός εγώ. Ναι, βέβαια και είσαι υπερβολικός. Θα σας καταγγείλω στον διευθυντή για μπούλινγκ. Μπούλινγκ κι εμείς. Δεν είμαστε καλά. Ανδρέα, δεν είναι αυτό μπούλινγκ. Και το μου παίρνει το σάντουιτς και το μετάτε στα σκουπίδια. Και αυτό αστείο είναι. Αστείο είναι. Αν δεν έχεις χιούμορ, δεν φταίμε εμείς. Εμείς αγαπάμε και θεωρούμε φίλο μας. Αν όμως μας καταγγείλεις στον διευθυντή, τότε θα αλλάξουμε στάση. Ναι, τι θα μου κάνετε. Πολλά μπορούμε να σου κάνουμε. Μη μας προκαλείς. Έλα, Ανδρέα, μην χαλάσουμε τη σχέση μας. Εμείς πάμε στην αυλή. Άντε, γεια σου τώρα. Στο καλό. Με συγχωρείς ομορφιά μου που άργησα. Όχι, δεν σε συγχωρώ. Τι ώρα είναι αυτή. Είχα πάει μια βόλτα με το άλογο στο δάσος και κάτι μου έφτιαξε. Με δουλεύεις, τι σου έτυχε. Έρημο είναι το δάσος, εσύ και δελαμιδιές. Το άλογο είδε να φύγει και τρόμαξε. Άρχισε να τρέχει και δεν σταματούσε. Καλά τώρα. Ωραία δικαιολογία βρήκες να πεις. Τι πότες είναι αυτές. Μη στη λάσπη. Τι να κάνω. Δεν σε έβρεσε όλη μέρα. Τι να κάνεις. Να βγάλεις τις πότες σου και να βάλεις παντόφλες σου. Έτσι όπως κάνουν όλοι οι φυσιολογικοί περίπτωση του κόσμου. Εγώ δεν είμαι φυσιολογικός. Άστα την κλάψα. Κάνε αυτό που σου είπα. Δεν μ' αρέσουν αυτές οι παντόφλες. Είναι γελίες. Μια χαρά παντόφλες. Του πατέρα μου είναι. Άμα δεν σου αρέσουν, να πας στην πόλη να αγοράσεις άλλες. Αφού ξέρει, δεν μπορώ να πάω στην πόλη. Όλοι με κοιτάζουν περίεργα. Τότε θα φοράς αυτές τις παντόφλες. Πάει και τελείωσε. Τι κάνεις. Κάθομαι να πάω. Τα χέρια σου τα έπινες. Νομίζω... Άσε τα ψέματα. Πήγαινε να πλύνεις τα χέρια σου. Εντάξει. Πάω. Φάει γρήγορα, γιατί έχουμε και δουλειές. Τι δουλειά. Θέλω να ξεκουραστώ. Θα πλύνουμε τα χαλιά. Όχι σήμερα. Είμαι κουρασμένος. Σήμερα θα τα πλύνουμε. Ας είχες υπηρέτες να μας κάνουν εκείνοι τις δουλειές. Εγώ φταίω που όλοι φοβούνται να έρθουν στον πύργο. Δεν φταίς, αλλά δεν υπάρχει καλή λύση. Σήμερα θα πλύνουμε τα χαλιά και αύριο θα με βοηθήσει με τις βεράδες. Όχι, δεν θα
άλλο, από τότε που ήρθε, όλο δουλειές κάνει. Εγώ φταίω που ο πύργος ήταν μες στη βρώμα. Μια χαρά ήταν ο πύργος μου. Δεν ξέρεις κάτι. Μια χαρά ήμουν κι εγώ πριν έρθεις. Δεν σου ζήτησα εγώ να έρθω. Το μόνο που ήθελα ήταν λίγη παρέα. Όχι αυτό το βασανιστήριο. Άκου να δεις, αγόρι μου. Η συμβίωση απαιτεί θυσίες. Θα πρέπει να συνηθίσεις. Δεν μπορώ να συνηθίσω. Σε βαρέθηκα. Θέλω να φύγεις. Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Θέλω να φύγεις. Με διώχνεις δηλαδή. Ναι, σε διώχνω. Πολύ καλά. Θα φύγω. Αλλά όχι τώρα. Πότε? Όταν τελειώσουν οι δουλειές σου και γίνει ο πύργος σου πεντακάθαρος. Ποτέ θα τελειώσουν οι δουλειές σου. Αχ, μου πονάει το κεφάλι μου. Αχ, δεν αντέχω, μου πονάει πάρα πολύ. Κύριε Μικρόπουλε, έχω να σου προτείνω κάτι. Πες μου, Να, ωραίο θα ήταν να πέσει πάνω στο πάτο. Και εγώ να του πω, μη σέρνεις τα πατώματα, θα λερώσει τα ρούχα σου. Καλή ιδέα, Ιωάννα, αλλά δεν θέλω να γίνει πολύ αστεία σκηνή. Είμαστε ένα βήμα τη συνήθω μεταμόρφωση. Ο Θάνος σε λίγο ένα βογκάει και πονάει το κεφάλι. Θα βγάλει τη μάσκα και θα φανερωθεί ως όμορφος πρίγκιπας. Κατάλαβα. Να κάνω κι άλλη μια ερώτηση. Λέγε, Ιωάννα. Να, μήπως η ομορφιά σε αυτή τη σκηνή γίνεται κάπως κακιά. Ενώ με αυτή την επιμονή της με την αγωνιότητα. Καθόλου κακιά δεν γίνεται. Φέρνει τον πρίγκιπα σαν να είναι ένας φυσιολογικός άνθρωπος. Αυτή είναι η ουσία του έργου. Ποιος κατάλαβε, παιδιά, πού οφείλεται η μεταμόρφωση του τέρατος σε πρίγκιπα? Για λέγε Μινά. Στην αγάπη της ηρωίδας. Όχι, δεν οφείλεται στην αγάπη. Έχετε καμιά άλλη ιδέα? Μήπως στην καλοσύνη? Όχι, ούτε στην καλοσύνη. Κανείς άλλος? Στην κρίνια της. Δεν αντέχει στην κρίνια της. Όχι. Παιδιά μου, η μεταμόρφωση του τέρατος σε πρίγκιπα δεν οφείλεται ούτε στην αγάπη, ούτε στην καλοσύνη, ούτε βέβαια στην κρίνια της ηρωίδας. Οφείλεται στην αποδοχή της διαφορετικότητας. Μόλις η ηρωίδα αρχίσει να βλέπει το τέρας σαν ένα στηρισμένο άνθρωπο, το τέρας μεταμορφώνει σε πρίγκιπα. Δηλαδή, η μεταμόρφωση φαινομενική γίνεται μόνο στο μάτι της ηρωίδας. Και ποιος μας λέει ότι η ασχήμιο τέρας του είναι? Μπορεί και η ασχήμιο τέρας να είναι στη φαντασία της ηρωίδας. Ξέρετε, η διαφορετικότητα δημιουργεί αποστροφή σε πολλούς ανθρώπους. Δηλαδή το παραμύθι είναι μια αλληγορία. Ακριβώς. Ποια αλληγορία καταλάβατε? Το τέρας το ξέρω, σε διαφορετικό. Που μόλις η ηρωίδα αρχίζει να τον βλέπει σαν κανονικό άνθρωπο, τότε μεταμορφώνεται σε πρίγκιπα. Έτσι είναι. Κύριε, μήπως είμαστε λίγο τροπολιτικοί, στο κάτω-κάτω ένα παραμύθι? Καλή ερώτηση. Έχω παιδιά με σέρκη σκηνοθετική άποψη. Μπορεί όντως αυτός που έγραψε το παραμύθι να μην είχε τη διαφορετικότητα στο μυαλό του. Εμείς όμως το παίζουμε, είναι εύκολο. Και πρέπει να το κάνουμε σίγουρο ότι γίνεται δεκτή από όλους τους θεατές. Ναι, αλλά έχει και όπως συνοθέτης να αλλάξει το μήνυμα ενός έργου. Να το αλλάξει τελώς. Όχι. Έχει όμως δικαίωμα να ψάξει μέσα στη σκηνή και να αναδείξει μηνύματα που δεν είχαν βρει οι προηγούμενοι σκηνοθέτες. Ίσως γιατί δεν είχε έρθει κατάλληλη εποχή. Γι' αυτό θέλω και κλασικά κάποια έργα. Γιατί έχουν διαχρονικά μηνύματα. Ακριβώς. Παραμύθια γράφηκαν πολλά τα 10 Λίγα όμως επέζησαν μέχρι και σήμερα. Και ένα από αυτά είναι η πεντάκια του Μητέρα. Να, γιατί είναι κλασικό. Να σας κάνω όμως και μια άλλη ερώτηση. Πείτε μου, γιατί ο πρίγκιπας έφυγε από την πόλη και ζει μόνος του απομονωμένος στο δάσος? Γιατί κάποιοι δεν το ρόλο. Κάποιοι τον έχουν αηδία. Μπορεί κάποιοι να ζήτησαν να φύγει από την πόλη. Ευγενικά λέτε ότι το ζήτησαν. Όχι βέβαια. Σίγουρα τον κυνήγησαν. Μπορεί και να προσπάθησαν να τον σκοτώσουν. Για ακούστε και κάτι άλλο. Δεν ήταν όλοι εναντίον του πρίγκιπα. Ίσα ίσα. Κάποιοι τον έβλεπαν με συμπάθεια, αλλά δεν τον υπερασπίστηκαν. Δεν τον βοήθησαν. Γιατί? Γιατί φοβήθηκαν. Μήπως βρουν τον πελάτη. Ναι, σίγουρα. Φοβήθηκαν που τον διώξουν κι αυτούς. Ζητήσαν τη δουλειά τους και δεν τους έλειπε. Ήταν σωστή στάση. Όχι, έπρεπε να μιλήσουν, έπρεπε να βοηθήσουν, έπρεπε να διαμαρτυρηθούν. Έχει παρατηρηθεί ότι το ίδιο κάνουν και αρκετοί μαθητές οι φαινόμενα βούλοι. Κοιτάζουν τη δουλειά τους και δεν έπρεπε. Φοβούνται να μιλήσουν και αυτό δεν είναι σωστό. Κύριε Πετρόπουλε, είστε ο υπεύθυνος του πολιτιστικού Υπουργείου. Μάθετε την παράσταση. Μα δεν είμαστε έτοιμοι. Το σκηνικό είναι ακόμα στο ζωγράφο. Δεν τον ενδιαφέρει. Μια γενική ιδέα θα σας σταματήσει για να μπορέσει να περάσει στη τελευταία δεκάδα του διαγωνισμού. Εντάξει, πότε θα παίξουμε? Είναι ακόμα στο γραφείο, συμπληρώνει η υπουργική φόρμα. Παιδιά, κάντε ένα διάλειμμα και να πάλι σε 5. Ναι, κάτι θα να τη ρωτήσω. Δεν είναι καλή. Όχι, καλή είναι, απλώς
Ξέρεις κάτι, περίμενα τόσο καιρό για αυτή τη στιγμή, αλλά νομίζω πως πλέον δεν νιώθω ικανοποίηση. Μα τι λες, σε λίγα λεπτά η Άννα πρόκειται να εξελιχθεί και εσύ μου λες ότι δεν αισθάνεσαι ικανοποίηση. Θα πάρεις επιτέλους την εκδίκησή σου. Νομίζω τελικά πως δεν μ' αρέσει η εκδίκηση. Δεν είναι για μένα. Θα μιλήσω στον κύριο Μητρόπουλο. Όχι Βέρα, θα βρεις τον πελάτη σου. Δεν με νοιάζει. Είναι σωστό να κάνεις στην Ιωάννα ό,τι μου έκανε εκείνη. Μη Βέρα, θα μετανιώσω. Και εγώ δεν θα μετανιώσω, αν δεν πω την αλήθεια. Κύριε Μητρόπουλε, ήθελα να σας μιλήσω για κάτι. Λέγε, Βέρα. Δεν φταίει η Ιωάννα για την εργασία της, εγώ την έγραψα. Εσύ, για ποιο λόγο? Για να τα έχω καλά μαζί σας. Γιατί έγραψες αυτές τις χαζομάρες για TikTok και εξωγήινους? Γιατί η Ιωάννα με φέρνει σαν να είμαι εκατότερη και ήθελα να την εκδικηθώ. Καλά το είχα καταλάβει. Ορίστε κύριε, η σωστή εργασία. Σας παρακαλώ, μην τιμωρήσετε την Ιωάννα, τιμωρήστε εμένα. Θα την πάρω από ένα μόνο. Ποιον? Δεν θα ξανακάνεις εργασία για την Ιωάννα και φυσικά δεν θα την υπακούσεις χωρίς αντίρρηση. Θες αυτό σου και θα καμαρώνεις γι' αυτό. Το ευχόσομαι κύριε. Δεν έχεις ανάγκη να υπακούσεις την Ιωάννα. Ξέρεις ότι αυτό που κάνει η Ιωάννα σαν και στα άλλα κορίτσια είναι μια μορφή bullying. Αλήθεια. Βεβαίως. Και δεν πρέπει να φοβάσαι να μιλήσεις. Κύριε Μητρόπουλε, με ζητήσατε. Ναι, Ιωάννα. Μου άρεσε πολύ η εργασία σου. Αλήθεια. Αλήθεια. Ήταν σπουδαία εργασία. Γι' αυτό θέλω να μου παρουσιάσει την τάξη να δουν οι συμμαθητές σου πώς γράφονται οι σωστές εργασίες. Κύριε. Κύριε Ιωάννα, δεν είμαι αφέλη. Γνωρίζω πως η εργασία δεν είναι δικιά σου. Αλλά δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Έχεις μία εβδομάδα διορία να τη διαβάσεις και να την παρουσιάσεις μπροστά στην τάξη. Μήπως και βγει κάτι καλό από αυτή την υπόθεση. Κύριε. Δεν ακούω τίποτα. Τελείωσε η κουβέντα μας. Τα λέμε την άλλη Τετάρτη. Παιδιά, ελάτε! Θα πέσουμε το θεατρικό! Παιδιά, θα παίξουμε σε λίγο το θεατρικό μας στον εκπρόσωπο του Υπουργείου. Μην λέει τάφος. Μα κύριε, είμαστε έτοιμοι. Δεν έχει απαιτήσει ο άνθρωπος. Γνωρίζει πως είμαστε ακόμα στο στάδιο της πρόβας. Απλώς θέλει δηλαδή αν είμαστε άξιοι να πούμε στην τελική δεκάδα του διαγωνισμού. Θα το παίξουμε όλο το θεατρικό. Όχι, δεν έχει τόσο χρόνο στην αρχή. Θα αρχίσουμε από τη δεύτερη στιγμή. Ανδρέα, συνέβη. Γιατί είσαι όλος λάσπες. Σκόταψα και έπεσα, κύριε. Μόνο σου. Είσαι έτοιμος κανείς. Μόνος του έπεσε, κύριε. Ήμασταν μπροστά και τον είδαμε. Αλήθεια, Ανδρέα. Ναι, κύριε. Μόνος μου έπεσα. Εντάξει, ετοιμάσου λίγο, Ανδρέα, και θα ξεκινήσουμε από τη δεύτερη στιγμή. Είναι μόνο μου, κύριε. Φαίνεται να μην παίξω. Όπως νομίζεις, Ανδρέα. Θα βρούμε κάποιον άλλο να παίξει ο ρόλος. Κύριε, δεν έπεσε μόνος του ο Ανδρέας. Ναι, κάποιος τον έριξε. Κάποιοι, όχι κάποιος. Ποιοι! Γιατί δεν μιλάτε! Δεν γνωρίζετε ποιοι έριξαν ο Ανδρέας λάσπες! Όλοι το γνωρίζουμε! Φυσικά. Τότε γιατί δεν μιλάτε! Τι φοβάστε! Μήπως κάνουν το ίδιο και σε εμάς. Αυτό όλοι το ήθελα. Κάποτε όμως πρέπει να μιλήσουμε. Δεν νομίζετε. Καλά τα λέει ο Μιχάλης. Όλοι ξέρουμε τι προβλήματα έχει ο Ανδρέας και ποιοι του κάνουν τη ζωή δύσκολη. Ναι, πού είναι η συμπαράστασή μας. Μα δεν παραπονέθηκε ποτέ ο Ανδρέας. Ούτε ξέραμε πως είχε πρόβλημα. Έτσι γίνεται συνήθως. Το θύμα του bullying φοβούνται να την κάνουν. Όχι και bullying, ένα πείραμα του κάνω. Για να γελάσω. Ο Ανδρέας αλλιώς το λέει. Ωραία τα λες, αλλά έχουμε και ένα πρόβα να κάνουμε. Η πρόβα μπορεί να περιμένει. Προηγείται η υπόθεση του Ανδρέα. Ποιοι τον έριξαν στις λάσπες! Εμείς, κύριε, δεν θα το ξανακάνουμε. Θα είμαστε φίλοι. Δεν το έκανα μόνο αυτό. Που έπαιρναν και το σάκι Και το τετράδιο. Και όταν εγώ τον μάλωσα με το τετράδιο, γιατί δεν τον υποστηρίξατε! Νομίζω πως έχουμε να κάνουμε με μια κλασική περίπτωση σχολικού εξοπλισμού. Έχεις ζητήσει να έρθετε μετά στο γραφείο μου, να κάνουμε μια συζήτηση. Και εννοείται πως από εδώ και πέρα θα σταματήσει. Θα το βοηθήσουμε κι εμείς, κύριε Μητρόπουλο. Ναι, θα συμπαρασταθούμε στον Ανδρέα. Μα γιατί δεν μιλήσατε! Δεν ήθελα ο Ανδρέας. Μας έλεγε ότι μπορεί να λύσει το πρόβλημα μόνος του. Φοβόταν. Γι' αυτό το έλεγε αυτό. Από εδώ και πέρα, κανείς θα αφήσει τον Ανδρέα μόνο του και θα είμαστε δίπλα του ό,τι να του συμβεί.